Clouds were crawling over kingdoms black as ravens. Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα σας μεταφέρουμε σε ένα πολύ ξεχωριστό μέρος. Kings were hiding in their halls. Storm was eating up the distance. Rain like arrows, wind like moles. But the man who rode the storm had a whisper in his bones. Just four words from a Είναι το μέρος θρησκευτικής κατάνοιξης. Είναι το μέρος ψυχικής ηρεμίας και χαλάρωσης. Είναι το μέρος της απόδρασης στη φύση. Είναι το κοινό εξοχικό όλων των κατοίκων. He will walk them through for you. Roads were rivers, stone was cracking, boats were thrown like bits of straw. Priests were counting every heartbeat, naming every ancient law. He just pulled his cloak in tighter, thought of freckles on her skin, thought of sunlight on her lashes, felt a rising fire within. For the man who rode the storm had a whisper in his bones. Just four words from a woman turned the chill to burning coals when she said, I love you, darling. All the heavens split in two. Let the tempest shake the towers. Στους πρόποδες του Μενικίου Όρους βρίσκεται σε υπέροχη τοποθεσία η Ιερά Μονή Αγίου Πνεύματος, όπου από εκεί προέρχεται και η ονομασία του ομώνυμου χωριού μας. Over flooded field and fortress, over markets drowned in mud, he could hear her voice like lanterns cutting through the spray and blood. All the sky could split and scatter, all the seas could climb the land. Still he'd stand there wild and laughing hard. Το παρεκκλήσι βρίσκεται σε υψόμετρο 550 μέτρων, σε χώρο όπου προϋπήρχαν στο παρελθόν οθωμανικά λουτρά. Χτίστηκε με δαπάνες των κατοίκων σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, το έτος 1807 περίπου, όπως επέτρεψε τότε ο τοπικός Οθωμανός διοικητής. Χάρη στην ιδηλιακή τοποθεσία του, προσέλκυε στο παρελθόν επισκέπτες που διαμένανε στον πάνω όροφο του βοηθητικού κτηρίου, όπου και υπήρχαν λιτά δωμάτια φιλοξενίας. Όλη η συντήρηση και ο εξοραϊσμός της Μονής επαφίονται στην εθελοντική προσφορά των κατοίκων του χωριού. Για περισσότερο από έναν αιώνα στελεχώνεται Επιτροπή Διαχείρισης, η οποία και αναλαμβάνει να εκτελέσει τις διάφορες εκδηλώσεις εορτασμών του χρόνου. Κάθε αποτύπωση της Μονής είναι καλύτερη από την προηγούμενη, και αυτό γιατί οι πρόγονοί μας, εμείς και οι επόμενοι, καταθέτουν ψυχή και σώμα στη διατήρηση του μνημείου και της πολιτισμικής μας ταυτότητας. Βρισκόμαστε στον άρθικα του Καθολικού της Ιεράς Μονής Αγίου Πνεύματος, στο οποίο θα συναντήσουμε κάτι πολύ σπάνιο, μια τοιχογραφία, μεγάλη τοιχογραφία, η οποία περιγράφει την ημέρα της κρίσεως στα δεξιά μου και την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας στα αριστερά μου. Είναι πολύ χαρακτηριστική και πολύ ενδιαφέρον κάποιον να την επισκεφτεί, να τη δει. Promise, and the storm bowed with him too.
Είμαστε στο κεντρικό ναό, ένα μικρό ναό με πάρα πολύ καθαρές και καινούργιες συντηρημένες αγιογραφίες. Στο ναό αυτό υπάρχει στην άκρη του τέμπλου. Δεν φαίνεται εδώ στην κάμερά μας, είναι μέσα στο ιερό. Η πηγή που πηγάζει ένα αγίασμα, τέλος πάντων, εδώ πέρα, το οποίο ήταν και η αρχή κτήσης του ναού. Το πιο εντυπωσιακό σημείο στο παρεκκλήσι είναι αναμφισβήτητα ο υπεραιωνόβιος πλάτανος που βρίσκεται στην κεντρική πλατεία. Όπως επιβεβαιώθηκε το 2014, χάρη πρωτοβουλίας Σιγοριανού μας, η ηλικία του ξεπερνάει τα 1000 χρόνια ζωής. Τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του είναι η κουφάλα που έχει σχηματιστεί εμβαδού 2,85 τετραγωνικών μέτρων. Επίσης, όπως παρατηρείται στα πλάνα μας, το δέντρο φιλοξενεί μέσα στον ίδιο του τον κορμό άλλο δέντρο διαφορετικού τύπου. Για πες Κώστα, πώς σου φαίνεται? Ιδηλιακό τοπίο που τα σπάει. Και ποιο είναι το μεγαλύτερο γεγονός που γίνεται κάθε χρόνο εδώ στο μοναστήρι του Άγιο Πνεύμα? Και το ρωτάς, μία είναι, ένα είναι το γεγονός. Το πανηγύρι του Αγίου Πνεύματος. Γίνεται κάθε Κυριακή το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος. Και με τις εικόνες της επιστροφής από το μοναστήρι σας αποχαιρετούμε και ζητάμε την εγγραφή σας στο κανάλι και ένα like. Θα τα πούμε ξανά μαζί στο επόμενο υπέροχο επεισόδιο που θα ακολουθήσει.